Το νερό ρε μαλάκα. Όλη την ώρα έτσι. Δεν ακούγεται ρε μαλάκα. Το κλείσε, το κλείσες. Το κλείσε ρε. Δώσε το, το κλείσε. Εδώ. Έλα. Πού? Πήρε. Του Summon... Μετά τι θα παίξουμε Call of Duty? Άντε, Βαριέμαι. Να βάλουμε τον Black Ops 2 ρε μαλάκα. Μην το βάλουμε τώρα. Αν το βάλουμε τώρα θα καμιέται. Α, όχι, δεν θα καμιέται καθόλου. Λες να το δοκιμάσουμε. Όλοι τα είστε αυτό, όλοι τα είστε αυτό. Α, μαλάκα παλιό με φάει. Παραλίγο. Έλα και κάνεις πολύ αυτό. Όλοι αυτό. Έλα αυτό εδώ. Έλα εδώ. Το τάισα. Όχι. Κάτι κάνεις εγώ. Πώς το κάνεις τώρα. Μετά, Βάλε αυτό το ρόντο στην κλίση. 4 βάλε. Πάτα το 4. Και τι κάνει αν το ταΐσεις. Μεγαλώνει και γίνεται μετά χοντρό. Ποιο, τι παίζει? Πού είδα στο χώρο. Γαμώ Να τη σκοτώσουμε, να το πάρουμε στο λέιζερ. Παίρνουμε... Κάτα. Α, είναι στο κάτα. Α, όχι. Πώς θα хотел να με σκοτώσει. Πα, καθόλου. Αλλά πρέπει να περάσει. Τι, πώς θα πήραμε ρε μαλάκα. Του έκανα μούχλα, Τι κάνω. του σπάσα το armor και πάτησε διπλός και το άλλο του μαλάκας. Άντε γάμι σου. Όχι ρε. Γαμώ εμένα πάλι focus κάνει γαμώ. Γαμηθείτε, δεν με αφήνει να στακάρω, μηδέν στάκα. Δεν μας νοιάζει. Καθόλου όμως. Σταμάτα. Καθόλου όμως. Ability. Ναι. Και γαμό είναι, στην αρχή δεν είναι καλός, μετά γαμάει. Μετά κάνει παιδάκι που λένε. Έλα εδώ ρε, ποιος ελιχείλ, έλα εδώ. Εγώ. Δεν το δίνω σε σένα ρε. Μόνο σε ένα άτομο κάνει, το έχουν νερφάρει πολύ. Όχι ρε μαλάκα. Όχι. I'm dead. Το stand της Jinx κρατάει πολύ. Γαμώ τη μάνα σου ρε. Όχ, έβαλα heal και έβαλα στον άλλον. Ανάπηρε. Μόνο του βάζει ρε. Βάζεις το βελάκι εκεί που θες. Τι πήρες. Έλα. Φάτου, σκουάντρα. Σκουάντρα. Εγώ πήρα kill. Infinity. Έλα, δεν πήρες αυτό και ποιο. Κολόπεδο. Καλά πέντα. Καλά πέντα. Ήρθε το πριν. Θα το έπαιρνα, ναι, ποιο ήταν εδώ. Και τον είδες του Κάρεν. Τι. Βάλτε τον Κάρεν στην κλίση. Μιλάει με άλλους. Πολλά το πληκτρολό, το ποντίκι γαμό του στάνει. Εμείς έχουμε κάτι της Microsoft. Κι εγώ Turbo 6. Το Turbo 6 είναι τα χειρότερα ποντίκια να ξέρεις. Αυτό που έχω εγώ είναι καλούτσικο. Πόσο το πήρες? 20 κάτι. Αλλά δεν φανταστείς και το Κοίτα τσιγάω μαλάκα. E-shop πάτα. Στο e-shop από πλαίσιο μην παίρνεις τίποτα. Είναι μάπα όλα. Τα περισσότερα είναι μάπα. Εγώ στο Turbo 6 έχω πάρει είναι μάπα. Εγώ μπω. Είδες τσιγάω. Τι σκάστρε με ability. Μια ουλκιά είχα ρε φίλε. Α, μαλά παραλίγο να με σκοτώσει. Άντε ρε μαλάκες. Το πώς του έκανε ντότζο μαλάκα. Όχι γαμό το. Ούτε ένα stack ρε μαλάκα, τι... Πάρ' το ρε. Πάρτε το μαλάκα, τι κάνεις. Πατσάκι. Αχ, πουτανάκι, σ' άρεσε. Όχι ρε μαλάκα. Πουτανάκι. Σημάπα. Στενό. Ρε μαλάκα. Στο 4 σπάσα μετά ρε μαλάκα. Κοίτα πως πολύ είναι αυτό. Πάρα πολύ. Άχαμε τη μάνα. Αλλά πρέπει να κρατήσω μέχρι να βγάλω το Black River. Ω μαλάκο. Άντε έλα, αν πάρω αυτό θες να βγάλω όλοι. Ήρθε ώρα και να κάνω. Μαλάκα είμαι προς το stack. 6 stack Ποιος έχει το... τα περισσότερα kill? Εγώ. Μετά θα παίξω να σου stop μαλάκα. Βρήκατε, ναι, να σου stop μαλάκα, of course. Ability θα παίξεις? Όχι. Όχι μαλάκα, δεν έχω vision. Γάμο τι πουτάνα. Μπόρε μαλάκα. Δεν έχω πολύ ζωή πούτι. Με ψόφα. Έχουν και Ace και Jinx. Ναι. Ω μαλάκα damage.
Λοιπόν, 88 ability, τη γαμίσατε όλοι. Και τα Όχι, λέω. μαλάκα, δεν έκανε χιτάκι. Ρε μαλάκα. Όλοι, λέω όλοι. Σταμάτα. Έλα περάσω. Ποιος μιλάει? Ε? Κάνει το άλλο που είχαν κάνει στο βίντεο. Κρακ. Κρακ και κρακ. Γαμάω. Βλέπεις τι πήρες να πεις. Έλα ρε μαλάκα. Τι θα το γίνει ρε. Τι κάνει? 20%. Σκάει ούτε απ' σκάει ούτε απ' Σκάει. Ωραίο. Κοίτα τη σκάει μαλάκα. Καμού. Πάμε. Κάνε. Πολλά. Μαλάκα. Το φύτεψα. Στα κάνω. Εγώ πώς το κάνω. Παραλίγο να τους αφήσει. Θα κάνω κόκας. Εντάξει, έχουμε OP team μαλάκα. Επειδή είμαστε πέντε. Το stack θα σκάει ρε, επειδή στακάρετε, δε. 24. Για kill πόσο stack παίρνω? Ρε γαμό. Ωραία, γιατί μου το πήρες στον W γαμό. Κρίμα. Έλα εδώ ρε και. Ακούστε. Μαλάκα έχω ένα 2-2. 2. 2-2. Τρέξτε ρε. Όχι, Ναι. όχι, όχι. Μη. Άντε κάνεις. Στακάρω ήθελα ρε. Δύο. Να το κάνω dive. Αυτό το κιλιάζουμε στο 15. Δεν έχω όμως. ξεδέψει ulti τη μία φορά. Να χρησιμοποιείς. Το Jackson είναι full counter, ρε. Ω μαλάκα, τι έκανα. Όχι ρε φίλε, δεν γίνονται αυτά ρε. Μόνο εγώ τα κάνω. Καραπάκας. Καρατσάκας. Καραπάκας. Κοίτα το μισό έφεσκασα με τρίτη. Πες, μπαίνω κι εγώ. Κάτσε δεν έχω. Περίμενε. Εντάξει, Έχει, έχει ούλτη. θα προσπαθήσω να κάνω Αλλά flash. οι Ace το φύγει. Πρέπει να φύγουνε. Είναι οχλητικοί. Θα μας πούνε αυτοί μες στον πύργο, ρε. Σε 50 έχω ούλτη. Τι θα μας κάνουν, ας μπουν. Κοίτα με spam πόσο life ξέδεψε στην... Καριόλα. Jinx. Με φοβούνται. Έλα, έφυγαν όλοι σαν. Α, Άμα το πρέπει να κάνω ή. Άδικια. Ω, μαλάκα, τι έφαγα. γιατί δεν με φέρετε να στακάρω χάμω την πουτάνα μου. 6-1-8. Ποιος? Εγώ. Ο Καρασαπάκας, λέει. Τι shutdown ρε, άντριγα. Ρε μαλάκα, δεν πάτησα Q γαμό. Όχι γαμό το όχι. Έλα, είδα. Όχι. Έλα βαρε ψηλέ. Όχι γαμό το σκάνιο. Πούσου. Πού σε ρε, Πούσου, γάμο. Πούσου. έρχομαι κορίτσι. Ρεύτηκα πειράζει. Παυλό. Έλα. Γκέι. Ρε μαλάκα. Γιατί που βγάζεις και τρίνει, ρε μαλάκα. Βγάλε κανένα καπελάκι. Καλό είναι ρε. Καπελάκι βγάλε. Μετά. Ναι, μετά. Γιατί μετά ρε, τώρα δεν μπορείς. Αναπηρές. Καλά σου Όχι, λέει, είμαι ανάπηρος. ανάπηρος. Είσαι ξένη. Πάμε ρε. Μία χρονιά. Ούτε μία φορά δεν μας ακούμπησε το tower. Έχουμε 3 πουτάνες. Πόρε μα... Έχουμε 3 πουτάνες. Ούτε μία φορά δεν μας ακούμπησε το tower. Κοίτα, κοίτα. Έχουμε εμένα. Θα προσπαθήσω να κάνω flash και τρίτη. Όχι, δεν θα κάνω flash. Όμως άμα έκανα θα έπαιρνε το fish. Τώρα έκανες φλάς και δεν θα πάρεις τον πούλο μαλάκα. Ακριβώς. Ω, μαλάκα πούτσα. Τι σκορ έχετε ρε. 7-2. Πώς είσαι 7-2. Double βελάκια πετάω ρε μαλάκα. Πάμε. Έλα ρε, άμα... Πού πάει αυτός ρε μαλάκα. Κουάτι μέτα. Μπράβο. Λοιπόν, κοίτα. Πώς θα πεθάνει ο fish. Όχι, δεν έχω την τρίτη. Ω μαλάκα.
Έλα ρε μαλάκα, πώς τσόξα εγώ έτσι. Κολόφαρδο! Κόλλα του κολόφαρδο και του κολόφαρδο. Έλα εδώ ρε. Α, σε έσωσα πούστη. Ναι, το Πώς? Χιλ. Περίμενε, μη φιλάνεις, άστο. Πάτε τύρκη πάνω, τύρκη πάνω. Εγώ. Ναι, Νοπ. δεν είναι. Αρχίδια παίρνεις. Λοιπόν, το γυρίζουμε. Όχι. Έλα, κάτσε εδώ πέρα, κάτσε εδώ πέρα. Θα πεθάνω ρε μαλάκα. Ωχα! Αργός και βασανιστικός θάνατος. Πάει. Εντάξει. 3-4 έχω ρε μαλάκα. 11-5 ρε. Κατσαπάκας. Σκόρε αυτό θρόντουρ. Εντάξει, 2-5. Βοήθεια. Εγώ. 2-5. I'm coming. Μη... God, some fuckers has been slain. Μακριά ρε το βλάκα πάνω με έρχεται. Κοίτα που φτάσαμε στο 11 μαλάκα. Ρεπόρτ κατσαπάκας. Έλα, σε Τι περνάω. έφαγα ρε μαλάκα. 3-4 έχεις ρε μαλάκα. Σαν γκέι ακούμε. Το μικρόφωνο φταίει. Όχι καλά, γιατί τέλειωσε αυτό. Άρα η πουτάνας γίγα μου. Είδες τι έκανα πριν με το φύση, θα σου δείξω στο βίντεο μαλάκα. No. Θα σου δείξω στο βίντεο πως σώθηκα έτσι ρε μαλάκα. Ρεπόρτ. Γιατί εγώ. What? Στη γάμο το μουνί σου. I don't believe ρε μαλάκα. Καλά. You don't Σε believe. μαλακή. Ναι ρε. Ναι. Άστο. 4. Ρεπόρτ. Πάμε για 5, πάω για 5, αφήστε το. Άλλος ο κολόφερος έχει κάτα ρε μαλάκα. Γιατί χώνει. Πρώτη. Παπάτ. Ωραίος. Κόντρα. Τι λέει ρε μαλάκα. Έλα, ο Φύσης τώρα εμφανίστηκε. Το ψόφισε. Τι έκανε ρε μαλάκα. Καλό. Το ψόφισε. Δεν το έκανα record ρε μαλάκα, θα σου Θα το το δίνω. φυτέψω. Ρε βλάκα. Το φύτεψε μαλάκα. Το έκανα record αλλά δεν είχα την κάμερα εκεί πέρα. Σιγάρι τι έκανε. Α, κατευθείαν τα κουμπάκια πατούσε, κατάλαβα εντάξει. Τι αυτό κάνεις με κάτα. Ξέρεις τι έκανα με κάτα, αυτό. Αυτό κάνω κι εγώ, τι θες τώρα. Φλάσαρα εκεί πέρα μέσα, πατούσα χιλ τα πάντα, ό,τι πατιέται. Δικό μου το kill. Ρε, πούστη. Μαλάκα έχω. Όχι, δεν ξέρω τι είναι τα μπάσταρκα. Ω, Έλα ρε μαλάκα, όσοι και κεραυνούς εγώ τους τρώγαμω. κι εγώ. Αχ, Έχουμε και το 5, μην το κλέψει κανένας. Εγώ, Εντάξει, εγώ. κι εγώ. Και τι χώνε το αυτή πάλι. 500 critical τον έσκασε ρε. Έλα baby. Το Q μου σκάει 400, η τρίτη μου σκάει 5.000. Η ult μου κόβει 300. 500 ζωή κόβει το ult. Ένας φίλος ψόφισε. Ψόφισε. Α, τι άχρηστος, ρε βλάκα. Μαλακία έκανα, το ξέρω, λάθος κουμπί πάτησα. Κοίτα το. Σαν καθυστερημένο ήμουν εν τω μεταξύ. Αν είχα ένα stat, πού ρε πούστη. Ω, Λοιπόν, τσέκαρε πως ψήφισε να πεις. Έπεσα. Μαλάκα η passive είναι πολύ OP. Έχω live stream. Έλα, πού το κότα. Ρε μαλάκα. Δεν το είδα. Έλα, κάνε. Τον κάνω. Αμτυμάν. Αυτή πήρε κουάτρα. Χιλ. Πούστη. Έλα. Όχι ρε. Ρε μαλάκα. Δεν θα πάρω 5 και να τελειώσω. Γεια Έλα. όχι ρε μάλλον. Ναι, ξέρεις Q κάνεις πάνω το όχι. Μαλάκα, είδες τι έκανε. Πω ρε πούστη μου. Κάτι μου λέει πως σε γάμισε. Κάτι σου λέει έτσι. Όχι σίγουρα ότι με έκανε παιδάκια.
Έλα, αφήκε 40 γκολ. Στο κούτσο ρε μαλάκα. Αντί να τελειώνει η φραπέσα γεμίζει. Ναι ρε, πέφτει το νερό κάτω. Ναι, το νερό. Μάξι και... Καπατσάκας. Έρχομαι ρε. Κρατώξτε το λάμα του. Θέλω να όλοι το λάμα. Κάντρακι. Τώρα... Πα! Πουτ. Κούρκα. Άρα, αν δεν έχετε μετά, Δεν το κλέψα. ναι, όλοι. Έλα. Έλα. Έλα, ρε. Μια, Ναι. Έζω. Έχαμε. πάω και Γιατί τρέχω τόσο γρήγορα. Α, έχω κλείνει. Κεντρικά. Κεντρικά. Έρα μαλάκα. Τι με σκάει ο άλλος εκεί. Έχω κι εγώ χείλη. Έχω κι εγώ. Βάλε το βελάκι πάνω στο τέτοιον. Βάλε το βελάκι πάνω στον τέτοιον για να κάνεις skill. Α, ναι. Ναι ρε μαλάκα. Δεν κάνει. Μόνος, Δεν κάνει. δηλαδή αν πατήσω εγώ το κλικ πάνω σου, θα βάλεις πιο πολύ ζωή σε σένα. Ναι, πατάς. Μόνο σε 2 άτομα βάζεις kill. Σε σένα και στον άλλο. Να βάλει το βελάκι στον Γκάρι να δεις. Βάλει το βελάκι και πάτα Και σε χ. μένα μπορώ να το βάλω. Μπορείς και σε σένα, αλλά θα βάλει μετά σε τυχαίο άτομο. Λοιπόν, το δίνουμε. Το δίνουμε. Πάμε! Πατ! Θα μπείτε ρε. Ναι, ρε. Μέχρι να μπείτε εσείς μαλάκες, κοιμάστε γαμώ. Άιντε, τελειώσε το, άιντε. Έλα, αυτό μου το πέταγα μου. Το ένα kill το πήρα εγώ. Άλλο που στο πάμε. Ρε! Άντε, GG. GG. Τζιζίκα. Δίκαια. Βγήκε ο Τζαξ. Και. Νομίζετε μας Άντε χώσει. ρε μίνιον κοίτε. Μαλάκα, πρώτη. Πω μαλάκα, πετάει από το κενό, στο κενό πετάει. Έλα, το Όχι, πήρα. το έχω κάνει. Έλα, double kill. Πατ! Μαλάκα σας πήρε double έτσι. Όχι. Double kill. Όχι ρε, που σου πάνε την κόβα μου. Κάνα κόβα. Ναι, μαλάκα. Καλά, είμαστε τραγικοί, ρε, τι κάνουμε. Τι κάνουμε. Α, γιατί δεν τελειώνουμε. Πώς να τελειώσω. 15-5-25. Κουμπάσι. Ο Γκάρι τι κάνει. 19 φάρμ με αίτηση. Τι να πεις, τι να πεις. Κατσαπάκα. Όχι, δεν θέλω. Πες ρε. Σράτη σε βγάζω. Τι κάνεις, βρωμίλο. Σόφα ρε. Bye bye ταφή. Όχι ρε, πού στη γάμο του. Έλα, το μήνυμα να το φάει. Παμ. Έλα Είστε ρε, χωρίς μαλάκες, εμένα ρε. τι φτιάνετε ρε. Τι. 15 Όχι. δεν φάρμα έχεις ρε. Στοπ. Σε πέρασα ρε. Ω, τα μισά. Πουτσου. 1,20 attack speed. Καλύτερα Κάμε. να βγάζα μπότα ρε μαλάκα. 1,20. Εγώ έχω και 1,18. Καχ, το κολόφαρδο. Έλα, τζιτζίκια. Άντε, bye. Μαλάκα, τι damage ήταν αυτό. Έλα, περιμένετε ρε καριόλες. Όχι ρε. Μην το τελειώσεις. Αγάμι σου. Μαλάκα. Θα με έτρωγε ρε. Θα παζανάει. Καλό. Σκάσε. Τι το μαλάκα που. Bad Game Report στο 10.